στον όμορφο Βόλο μας. Εμένα με συγχωρείτε, είναι δύσκολες ημέρες χτες και σήμερα, αλλά η ζωή συνεχίζεται. Ο Βόλος γιορτάζει σήμερα. Να ευχαριστήσω όλους τους επισκέπτες από όλη την Ελλάδα. Έχει πλημμυρίσει ο Βόλος. Είναι σήμερα μια μέρα γιορτής. Σε 2 λεπτά θα δώσουμε όλοι μαζί το σύνθημα, να στείλουμε ένα μήνυμα ελπίδας, χαράς σε όλη την οικουμένη, σε όλη την Ελλάδα, για ειρήνη, ευημερία, ευτυχία, αγάπη. Και αυτό θα ξεκινήσει από εδώ, από το Βόλο, με μία ευχή. Δεν μπορείτε να καταλάβετε το τι γίνεται. Σήμερα ίσως σπάμε κάθε προηγούμενο ρεκόρ. Πάνω από 11.000 φαναράκια έχει δώσει ο Δήμος Βόλου, ξεχωριστά ο κάθε πολίτης. Και συνεχίζουμε. Σε 2 λεπτά θα δώσω το σύνθημα, θα μετρήσουμε αντίστροφα. Και όλοι μαζί θα ανάψουμε με την ευχή για ένα καλύτερο αύριο στην πατρίδα μας, στη νεολαία μας, σε όλους εσάς. Τι γίνεται, τα παιδιά που είναι, προσπαθούνε. Κάθε χρόνο πάντως, ρε παιδιά, πραγματικά κάτι συμβαίνει, λες και το κάνουν επίτηδες, θέλουν να ακούνε τζάμπα πινελίκι. Το βρίσκουνε. Κάντε υπομονή 2 λεπτά. 2 λεπτά, 2 λεπτά. Να έρθουν οι Αλκατράζ εδώ που τους φέρνουν με βάρκα. Είναι και αυτοί κάτι αγόρια, Παναγία μου. Εκεί είστε. Τι περιμένετε? Με το Μουτσινά κάνατε παρέα. Για περάστε, νάτι. Νάτι. Άντε, ελάτε. Άντε ρε παιδιά. Λοιπόν, ένα λεπτό εδώ να συνεννοηθώ τι γίνεται και ξεκινάμε. 1 λεπτό. Μαζί, ετοιμάστε τα φανεράκια, ήρθε η στιγμή. 9, 8, 7, 6, 5. Για πάμε ρε παιδιά, να γεμίσει ο ουρανός του Βόλου ευχές. Για πάμε να σας βλέπω. Έτσι. Να γεμίσει ο Βόλος ευχές του κόσμου. Προς όλη την οικουμένη. Στους πολιτικούς. Θα σταματήσουν οι πόλεμοι. Να έρθει ειρήνη στον κόσμο, ευημερία, χαρά. Κοιτάξτε τι γίνεται στον ουρανό.